Το χρησιμοποίησε όμως η ΣΥΡΙΖΑ, αν θέλετε, και ως τέχνασμα μάρκετινγκ. Όχι, δεν χρησιμοποίησε τέτοιο πράγμα ο ΣΥΡΙΖΑ. Μπορεί να το χρησιμοποιήσουν άλλοι, αλλά όχι ο ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς δεν έχουμε αρχηγούς. Και αν δεν γίνει κατανοητό, αυτό είναι το άλλο λάθος της αριστεράς. Ότι διολυσθένει πολλές φορές να παρουσιάζεται ο τάδε, ο Α. Αυτό για να μην ξέρω στον εαυτό μου, ο Γλέζος, ο Τσίπρας, ο Αλαβάνος, οι διάφοροι παράγοντες να παρουσιάζονται σαν ηγέτες. Δεν έχουμε ηγέτες. Αποφασίσαμε εμείς οι 11 που συναπαρτίζουμε το ΣΥΡΙΖΑ να μην έχουμε ηγέτες. Δεν έχουμε ηγέτες. Εάν από τον νόμο υποχρεωνόμαστε να έχουμε έναν κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο και τυχαίνει τώρα να έχουμε τον Τσίπρα, τον Αλέξη, είναι άλλη ιστορία. Αύριο μπορεί να έχουμε άλλο. Η άποψη πάντως του Φώτη του Κουβέλη είναι ότι όταν τα ποσοστά ανέβηκαν δεν έγινε σωστή διαχείριση. Όχι, δεν θα συμφωνήσω ποτέ μαζί του γι' αυτό. Δεν υπάρχει θέμα σωστής διαχείρισης εδώ, σε αυτό το τομέα. Το θέμα είναι να ξεκαθαριστεί από όλους και εδώ, μέσα στον ίδιο το συνασπισμό που αποτελεί μια από τις δυνάμεις που συγκροτούν το ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει ξεκαθαριστεί αυτό το θέμα. Θέλουν αρχηγούς ή δεν θέλουν, να το ξεκαθαρίσουν. Εμείς δεν θέλουμε αρχηγούς οι υπόλοιποι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή εμείς, είπα το ένα λάθος το δικό μας, είναι ότι δεν αναγνωρίζουμε ότι ο άλλος μπορεί να λέει την αλήθεια. Εμείς οι 11 το αναγνωρίσαμε. Πρώτο βήμα, σημαντικό. Αυτή η υπέρβαση είναι φοβερή. Και γι' αυτό γίνεται η επίθεση, η λυσασμένη εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό βγαίνει ο Πάγκαλος και κατηγορεί και εμένα ότι χτύπησα τον Εύζωνα. Δεν σας είπα ότι πήγα στην Προεδρική Φουρά και ζήτησα να μου παρουσιάσουν τον Εύζωνα που χτύπησα. Δεν είπε ο Πάγκαλος ότι χτύπησα. Θέλω να δω τον Εύζωνα και φυσικά γέλαγα. Αυτά δεν τα αφήνω εγώ να περνάνε έτσι. Και ξεσκεπάστηκε και με την επίθεση που έκανε αντίον μιας άλλης δύναμης του ΣΥΡΙΖΑ, της Κομμουνιστικής Οργάνωσης της Ελλάδος, της ΚΟΕ, που είπε ότι αυτοί ευθύνονται για το χτύπημα του Προέδρου της ΓΕΣΕ και τελικά αποδείχθηκε ότι δεν είχαν καμία σχέση. Ήταν για να με σκοφαντούν. Λοιπόν, επανέρχομαι. Το πρώτο είναι ότι η αριστερά στο σύνολό της δεν έχει ξεκαθαρίσει ότι πρέπει να συνεργαστεί για να λύσει το θέμα. Ένα λάθος. Το δεύτερο, εμείς ειδικά ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα, ότι δεν έχουμε πείσει τον κόσμο ότι δεν έχουμε αρχηγούς και δεν μας χρειάζονται αρχηγοί, δεν έχουμε πείσει τον κόσμο. Το τρίτο είναι ότι δεν έχουμε πείσει τον κόσμο ότι η διαφορετικότητα των απόψεων είναι το οξυγόνο της δημοκρατίας. Ότι ευτυχώς και υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Ο κόσμος δεν έχει πιστεί και νομίζω ότι καυγαδίζουμε. Αρπάζει μια κουβέντα διαφορετική. Πιάσαμε τώρα το τελευταίο που είπε ο Παναγιώτης ο Λαφαζάνης, το διαστρέβλωσαν και λιγάκι και ξεκίνησαν αμέσως σε μια επίθεση εναντίον να πάλι διαλύονται κτλ. Μα εγώ παρόλο που διαφωνώ με αυτά που είπε ο Λαφαζάνης, χαίρομαι γιατί τα είπε. Για να μου δώσει το δικαίωμα να προβληματιστώ και να επανεξετάσω την πορεία μου. Η δημοκρατία που δεν αναιρεί τον εαυτό της δεν είναι δημοκρατία. Αυτό να το ξέρουμε. Και το άλλο πράγμα που δεν έχουμε ξεκαθαρίσει απολύτως, έχουμε συμφωνήσει αλλά δεν έχει διαδοθεί στο λαό, είναι ποιος θα έρθει στην εξουσία όταν λέμε ο λαός στην εξουσία. Ο Ανδρέας Παπανδρέου με πολύ μεγάλη κοινικότητα έλεγε ο λαός στην εξουσία, το Πασόκ στην κυβέρνηση. Το ξεκαθάριζε από την αρχή μια και καλή. Εδώ εμείς το ξεκαθαρίζουμε, λέμε ότι θα φέρουμε το λαό στην εξουσία, ναι ή όχι. Ότι δεν θα είμαστε εμείς στην εξουσία. Δηλαδή, και πρέπει να δείξουμε και από τώρα ποιος είναι ο ρόλος του κόμματος σε σχέση με το λαό. Τα κόμματα είναι καθοδηγητές του λαού, ναι ή όχι. Ή βοηθοί του λαού. Εδώ είναι το πρόβλημα. Ήδη το ερώτημα. Τα κόμματα πέρασε η εποχή που ήταν καθοδηγητές, μπορεί μια ιστορική εποχή να ήταν αναγκαίο αυτό, αλλά τώρα πέρασε η εποχή. Αποδείχθηκε ότι δεν χρειάζονται καθοδηγητές για το λαό. Όπως δεν χρειαζόταν και από πολύ παλιά, παρόλο που έχουμε μια ολόκληρη ιστορία. Είπα το πόλισμα. Λοιπόν, πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε σαφώς, σαφέστατα, να πιστεί ο λαός ότι δεν αγωνιζόμαστε
για να γίνουμε κυβέρνηση, αγωνιζόμαστε για να φέρουμε το λαό στην εξουσία. Δηλαδή να συμμετέχει ο πολίτης στα κοινά. Να το πω πιο επιστημονικά. Ζητάμε την κοινωνικοποίηση των μέσων της πολιτικής εξουσίας. Ζητάμε την άμεση δημοκρατία. Ζητάμε την πραγματική συμμετοχή του πολίτη στα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Δηλαδή ζητάμε ο πολίτης να συμμετέχει στην πολιτική, να ασκεί πολιτική ο ίδιος και να ασκεί εξουσία ο ίδιος. Δυστυχώς εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και γιατί απέτυχε και το μεγάλο πείραμα της Σοβιετικής Ένωσης. Τρία πράγματα υποσχέθηκε ο Λένιν στο ρούσικο λαό και επειδή τα υποσχέθηκε και τον πίστεψε ο ρούσικος λαός, τον ακολούθησε. Μόνο το Κομμουνιστικό Κόμμα δεν είχε τη δύναμη να κάνει επανάσταση. Εάν δεν βοηθούσε ο ρούσικος λαός, θα σταματήσω τον πόλεμο ο ένας. Θα δώσω τη γη που έχουν τις φλικάδες στο λαό 2 και θα δώσω την εξουσία στα Σοβιέτ. Όλη η εξουσία στα Σοβιέτ, κεντρικό σύνθημα. Τελικά πήρε την εξουσία από τα Σοβιέτ και την έδωσε στο κόμμα. Από εκείνη την ώρα έβαλε θριαλίδα. Από εκείνη την ώρα υπονόμευσε τα θεμέλια αυτού που έφτιαξε. Και γι' αυτό το λόγο και κατέπεσε εσωτερικά. Ας αφήσουμε όλα αυτά που λένε τις βλαγίες. Κατέπεσε εσωτερικά. Όχι για άλλο λόγο, γιατί ο πολίτης δεν συμμετείχε στα κοινά. Ο πολίτης είχε τα πάντα, πρόσεξε το, τα πάντα είχε. Γεννιότανε στη Ρωσία, στη Σοβιετική Ένωση, οποιοσδήποτε άνθρωπος και δεν είχε πρόβλημα ζωής, ιατρικής περίθαλψης, παιδείας, μόρφωσης, μεροκάματου, σύνταξη, όλα ήταν λυμμένα. Όλα ήταν λυμμένα. Μπορεί να μην υπήρχαν πλούσιοι και φτωχοί, όλα ήταν λυμμένα, αλλά δεν υπήρχε τι. Μερικοί μου λένε ελευθερία έκφρασης. Όχι. Δεν ήταν ο λαός στην εξουσία. Ο πολίτης δεν συμμετείχε στα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Λοιπόν, εάν η αριστερά στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο δεν λύσει αυτό το πρόβλημα, θα καρκινοβατεί. Ελπίζω να το συνειδητοποιήσουν όλοι γρήγορα και να ξεπεράσουμε αυτό το πράγμα. Αν το ξεπεράσουμε, ο λαός θα μας ακολουθήσει. Δηλαδή δεν είναι σαν περίεργο τώρα. Φεύγει από τα δύο κόμματα της εξουσίας, σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, και δεν έρχεται στην αριστερά. Πάει στο περιθώριο. Αυτό πρέπει να τρελάνει κυριολεκτικά τους αριστερούς. Πρέπει να κάτσουν να δουν για ποιο λόγο. Είναι το λεγόμενο άπολης που λέγαμε πριν. Ναι. Για ποιο λόγο πάει να γίνει ο άλλος απολίτικος. Αντώνης Σαμαράς. Ο Αντώνης Σαμαράς είναι πιστός εκφραστής του ενός από τα δύο κόμματα που διαδέχονται το ένα τον άλλο στην εξουσία. Όπου είναι, κοίταξε όλη την. Και το ένα στην πιο εξελιγμένη μορφή της η αστική δημοκρατία, το κάθε κόμμα διαδέχεται το άλλο. Αυτό είναι το σκηνικό, δεν το λες παντού. Λοιπόν, σήμερα το πρωί, για να φύγουμε λίγο από αυτό, βρεθήκατε με τον Μάριο. Ναι. Αυτό το παιδί, αυτό το γυμναστή, τον οποίο συνέλαβαν, ήταν ο μοναδικός συλληφθής. Αυτό είναι. Ο μοναδικός συλληφθής κατά τη διάρκεια μάλλον των απεργιακών κινητοποιήσεων των προηγούμενων εβδομάδων. Αυτό είναι. Δεν έχουν πιάσει κανένα κύριο υπεύθυνο, ούτε αυτούς που λένε κουκουλοφόροι και είναι οι ίδιοι. Και πιάσανε αυτό το παιδί. Πήγα, συζήτησα μαζί του, ήδη είχα κατανοήσει ότι δεν έχει καμία σχέση με κουκουλοφόρους, διότι η αριστερά δεν έχει καμία και ούτε μπορεί να έχει σχέση με το να κρύβει το πρόσωπό της. Δεν είμαστε κουκουλοφόροι ούτε της πρακτικής, ούτε της πολιτικής, ούτε της ιδεολογίας μας. Είμαστε καθαροί, ανοιχτοί είμαστε. Δεν κρύβουμε το πρόσωπό μας. Και θα πω γι' αυτό ένα καταπληκτικό παράδειγμα που έχω από την κατοχή.